Είμαι η Μαρία Τσίμπρη από τη Remax Domino και σας καλωσορίζω στα νέα της αγοράς ακινήτων. Όπως πάντα, είμαστε εδώ να σας ενημερώνουμε για τις πιο σημαντικές εξελίξεις που επηρεάζουν ιδιοκτήτες, αγοραστές και επενδυτές. Από φορολογικές αλλαγές και νέα προγράμματα στέγασης μέχρι τις τελευταίες τάσεις στην οικοδομή. Πάμε να δούμε όλα όσα συνέβησαν τον τελευταίο μήνα. Απαλλάσσονται από την καταβολή οφειλών για δημοτικά τέλη καθαριότητας και φωτισμού οι ιδιοκτήτες ακινήτων, τα οποία δεν ηλεκτροδοτούνται και παραμένουν κλειστά. Με διάταξη που περιλαμβάνεται στο νομοσχέδιο του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας για την κεφαλαία αγορά, το οποίο τέθηκε σε δημόσια διαβούλευση, προβλέπεται ότι οι οφειλές από τέλη καθαριότητας και φωτισμού για ακίνητο του οποίου η ηλεκτροδότηση είχε διακοπεί και δεν χρησιμοποιούνταν, διαγράφονται ή παραλείπεται η βεβαίωσή τους. Βασική προϋπόθεση είναι η υποβολή υπεύθυνης δήλωσης του ιδιοκτήτη και βεβαίωση του αρμόδιου διαχειριστή δικτύου για τη διακοπή ηλεκτροδότησης κατά το διάστημα αναφοράς, χωρίς να υπάρχει χρονικός περιορισμός στην υποβολή της σχετικής δήλωσης. Αύξηση των αδειών τον Νοέμβριο, αλλά και μεγάλη μείωση του όγκου. Ο αριθμός των αδειών αυξήθηκε κατά 6,5% στο σύνολο της χώρας σε ετήσια βάση, καθώς σύμφωνα με την Ελστάτ, το συγκεκριμένο μήνα εκδόθηκαν 2.630 οικοδομικές άδειες, αλλά ο όγκος που αντιστοιχεί στις άδειες μειώθηκε κατά 20,2% και η επιφάνεια κατά 6,3%. Συνεχίστηκαν τον Ιανουάριο οι αυξήσεις των τιμών οικοδομικών υλικών, οι οποίες συμβάλλουν στην άνοδο των τιμών των ακινήτων. Σύμφωνα με στοιχεία της Ελστάτ, ο Γενικός Δείκτης Τιμών Υλικών Κατασκευής Νέων Κτηρίων Κατοικιών παρουσίασε αύξηση 4,4% σε σύγκριση με τον Ιανουάριο του 2024, έναντι αύξηση 6% που σημειώθηκε κατά τη σύγκριση των αντίστοιχων δικτών του έτους 2024 με 2023. Θα ανασταλεί για 6 μήνες μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου 2025 η άσκηση αγωγών από το δημόσιο για τη διεκδίκηση ιδιωτικών ακινήτων, καθώς και η πρόοδος αγωγών που έχουν ήδη κατατεθεί και εκκρεμούν. Έτσι, αναστέλλεται ένα σημαντικό πρόβλημα που ανέκυψε για χιλιάδες ιδιοκτήτες σε όλη τη χώρα, οι οποίοι βρέθηκαν αντιμέτωποι με αμφισβήτηση της κυριότητας των ακινήτων τους. Με τις αγωγές αυτές, το δημόσιο διεκδικεί την ιδιοκτησία ακινήτων ή και ολόκληρων περιεχών με βάση έγγραφα ακόμα και από την περίοδο της τουρκοκρατίας. Οι αγωγές πολλαπλασιάστηκαν τους τελευταίους μήνες εν ώψη της ολοκλήρωσης του κτηματολογίου και της λήξης των προθεσμιών για την άσκηση αγωγών διόρθωσης των πρώτων κτηματολογικών εγγράφων. Η ώρα του έμφυα 2025 φτάνει. Η οφειλή μπορεί να εξοφληθεί σε 12 ισόποσες μηνιαίες δόσεις με την πρώτη ως το τέλος Μαρτίου και την τελευταία μέσα στον Ιανουάριο του 2026, ενώ για εφάπαξ αποπληρωμή δεν παρέχεται καμία έκπτωση. Αύξηση στον έμφυα θα δουν όσοι το 2024 απέκτησαν ακίνητα μέσω αγοράς, δωρεάς ή κληρονομιάς, νομιμοποίησαν αυθαίρετους χώρους με το φόρο να υπολογίζεται στη νέα αυξημένη επιφάνεια και δήλωσαν μεγαλύτερη επιφάνεια ακινήτου στους Δήμους σε σχέση με το ε9. Ποιοι θα πληρώσουν λιγότερο έμφυα το 2025, έκπτωση 10-20% για ασφαλισμένα ακίνητα, μείωση 50% για χαμηλά εισοδήματα, ιδιοκτήτες με συνολικό οικογενειακό φορολογητέο εισόδημα έως 9.000 ευρώ. Τέλος, κάποια στοιχεία για το πρόγραμμα Σπίτι μου 2. Το πρόγραμμα τρέχει από τις 15 Ιανουαρίου και αφορά στη χρηματοδότηση της απόκτησης πρώτης κατοικίας με αξία ως 250.000 ευρώ και μέγιστο εμβαδών 150 τετραγωνικά μέτρα. Σε ό,τι αφορά τα χαρακτηριστικά των δανειοληπτών, βλέπουμε ότι η μέση ηλικία τους ανέρχεται στα 38 έτη, το μέσο ετήσιο εισόδημα στα 21.300 ευρώ και η οικογενειακή τους κατάσταση σε ποσοστό 60% έγγαμη και 40% άγαμη. Η μέση αξία του ακινήτου προς αγορά είναι στις 140.000 ευρώ. Αυτές ήταν οι πιο σημαντικές εξελίξεις από το χώρο της αγοράς ακινήτων. Όπως πάντα, εμείς στη Remax Domino είμαστε εδώ για να σας κρατάμε ενήμερους. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα νέα και μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.